Να καλησπερίσω και τη Δώρα, να καλησπερίσω και τον καλεσμένο μας για σήμερα, τον κύριο Παπαδόπουλο Θεόδωρο. Δεν ξέρω αν μπορώ να τους βλέπω. Η Δώρα ήταν λες και ήρθες από τον ουρανό, έτσι πετάχτηκες. Να σε καλησπερίσω. Καλό απόγευμα. Να σε καλησπερίσω. Σε λίγο θα δούμε και τον κύριο Παπαδόπουλο Θεόδωρο. Δώρα, αρχικά θέλω ένα σχόλιο, μάλλον θα τα ακούσουμε στην πορεία. Έχουμε stage, έχουμε ασφαλιστικές εταιρείες. Κράτα τα για το τέλος, αφού δεις, σε παρακαλώ, μαζί μου το θέμα που έχουμε σήμερα εδώ. Δεν ξέρω αν μπορώ να βλέπω και τον κύριο Παπαδόπουλο Θεόδωρο, να τον καλησπερίσω και αυτόν. Σε μισό λεπτό θα τον έχουμε. Απλά να κάνω. Γεια σας, κύριε Παπαδόπουλε. Εμείς σας βλέπουμε. Ευελπιστώ να μας ακούτε. Καλησπέρα και σε εσάς. Θέλω να προλογίσω το θέμα με αφορμή και την εκλογική περίοδο. Θα μου πείτε τι δουλειά έχει ένας υδραυλικός σήμερα εδώ, υδραυλικός βέβαια, ο οποίος είναι και φευρέτης εν ώρα εκλογών. Εγώ θα σας απαντήσω απλά ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να βγαίνουν για να καταλαβαίνετε τι γίνεται στο σημερινό σύστημα, πολιτικό σύστημα, κοινωνικό σύστημα θα πω, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Ακούσαμε πολλές φορές για πράσινη ενέργεια. Ακούσαμε πολλές φορές και διαβάσαμε άρθρα πράσινη ενέργεια και πράσινα άλογα. Ήταν κείμενα τα οποία έχω υπογράψει και εγώ με αυτόν τον τίτλο, μιλώντας για πράγματα που ενδεχομένως να μην εφαρμόζονται. Το γιατί όμως νομίζω θα τα ανακαλύψουμε μαζί. Μείνετε εδώ συντονισμένοι, να καλησπερίσουμε από κοντά τον κύριο Παπαδόπουλο για άλλη μια φορά και να του δώσουμε τον λόγο για να μας πει τι έχει ξεκινήσει, τι έχει εφεύρει και να μας πείτε και την πορεία, κύριε Παπαδόπουλο. Καλησπέρα σας, κύριε Νιζάμι, και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε Παπαδόπουλο. Απλά ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς τους βουλευτές του κόμματος, οι οποίοι, εάν δεν ήταν αυτοί, δυστυχώς θα ήταν ακόμα πιο θαμμένη η περίπτωση στα συρτάρια τους. Το λέω αυτό διότι από το 2005 που έχω βγάλει τις δύο τελευταίες ευρεσιτεχνίες, 5 και 6, που σημαίνει η πρώτη είναι ηλιακός θερμοσύφωνας κατά παγετού και ηλιακό καλοριφέρο. Το δεύτερο και σημαντικό είναι ότι το ηλιακό καλοριφέρο είναι, ας το πούμε, μόνο κατ' όνομα το ηλιακό, διότι εργάζεται με δικά του μέσα, που σημαίνει ότι έχουμε και βοηθητικά τα φωτοβολταϊκά κύτταρα. Στην ηλιοφάνεια, όπως ξέρετε, τα φωτοβολταϊκά αυτά κύτταρα παράγουν και ηλεκτρική ενέργεια, τα οποία βοηθούν το ηλιακό καλοριφέρο. Πράγμα που σημαίνει ότι έχετε ανακαλύψει, κύριε Παπαδόπουλε, έναν μηχανισμό, να το θέσω έτσι, ο οποίος λειτουργεί μόνος του, χωρίς έξοδα, πέραν από τα βασικά τα αρχικά της εγκατάστασης, και εξοικονομούμε θέρμανση χωρίς πετρέλαιο και χωρίς φυσικό αέριο. Αν δεν απατώ με αυτό που λέτε. Οπωσδήποτε. Είναι το σύστημα οικολογικό και οικονομικό. Με τη διαφορά ότι κάποιοι κύριοι στην κυβέρνηση θεώρησαν καλό αυτό το σύστημα να το έχουν στα συρτάρια τους και όχι μόνο. Να τα βάλουμε σε μια σειρά, κύριε Παπαδόπουλε, γιατί από ό,τι άκουσα στο ξεκίνημα της κουβέντας μας αναφέρατε και την Βουλή και βουλευτές του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Να τα πάρουμε μια σειρά. Πότε ανακαλύψατε αυτήν την πατέντα, να πω? Υπάρχουν και υλικό, αν μπορούμε να βλέπουμε παράλληλα, από δημοσιεύματα που έχουν δώσει ιδιαίτερη έμφαση στη δουλειά σας, κύριε Παπαδόπουλε. Πότε ανακαλύψατε αυτή την εφεύρεση και πότε προσπαθήσατε κάποια στιγμή να τη βγάλετε και στο εμπόριο, να την πάρει ο κόσμος? Το 2004 έγινε η ανακάλυψη αυτή, που σημαίνει ότι όταν λέμε ηλιακό καλοριφέρ, και το υλικό του είναι οικολογικό. Είναι το κοινώς πολυεθυλένιο, που αντέχει σε υψηλές θερμοκρασίες και ψήξη, δηλαδή είναι συν 100 και μείον 100. Μεγάλες θερμοκρασίες, έτσι, χαμηλές και ψηλές. Μεγάλες θερμοκρασίες και παράλληλα, όπως είπαμε, είναι και οικονομικό. Αυτό είναι το πρώτο δημοσίευμα. Αν μπορείτε
Ναι, αν μπορείτε λίγο σε αυτήν την κάμερα, πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε. Αυτές είναι οι εφημερίδες οι οποίες πρωτοδημοσίευσαν το θέμα. Εδώ βλέπω ηλιακό θερμοσύμφωνα, θα έχουμε την ευκαιρία, κύριε Παπαδόπουλε, να τα δούμε και στην οθόνη μας ούτως ή άλλως σε λίγα λεπτά, θα τα έχουμε έτοιμα. Ζεσταίνει καλοκαίρι. Βλέπω ότι κρατάτε, είμαστε εντάξει κύριε Παπαδόπουλε, φαίνεται στα πλάνα μας αυτή τη στιγμή, βλέπω ότι κρατάτε στα χέρια σας 2 βραβεύσεις, αν δεν απατώμε. Αυτές οι βραβεύσεις από ποιον έγιναν, κύριε Παπαδόπουλε? Οι βραβεύσεις αυτές έγιναν από τον ΟΒΗ, που μας χορηγεί τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας κτλ. Εάν θέλετε να πάμε λίγο πιο πίσω και να έρθουμε... Βεβαίως. Η πρώτη μου ευρεσιτεχνία λοιπόν είναι το 1969. Εκεί ήταν το ηλεκτρικό καλοριφέρ. Το 1970 κάνω τη δεύτερη ευρεσιτεχνία, η οποία ήταν εξαρτήματα για ταχεία σύνδεση των σωλήνων. Δυστυχώς και οι δύο αυτές ευρεσιτεχνίες τύχανε κάποιας αντιγραφής, πέσαμε σε δικαστήρια κτλ. Αλλά δεν θέλω να ασχοληθώ πλέον με το θέμα αυτό, γιατί το λέω και επικραίνομαι. Διότι η Ελλαδίτσα μας είναι εκείνη που η γραφειοκρατία κυριαρχεί. Έρχομαι λοιπόν στις δύο τελευταίες ευρεσιτεχνίες, οι οποίες η πρώτη το 2004 ήταν ο ηλιακός κατά Παγετού, που είναι μόνο κατ' όνομα το ηλιακό, διότι το υλικό του είναι το πολυεθυλένιο, που αντέχει σε, όπως σας είπα και σε μεγάλη ψήξη, σε μεγάλη θερμοκρασία. Ναι, 100 πλήν. Φεύγω λοιπόν και από τον ηλιακό και πάμε στη σημαντική αυτή ευρεσιτεχνία, η οποία είναι το ηλιακό καλοριφέρ. Το ηλιακό καλοριφέρ λοιπόν ξεκινάει σαν πρωτίστως από ηλιακό θερμοσύφωνα δηλαδή, και με διάφορα άλλα εξαρτήματα και σωλήνες εν πάση περιπτώσει, καταλήγουμε στο ηλιακό καλοριφέρ. Το ηλιακό καλοριφέρ λοιπόν είναι οικονομικό και οικολογικό. Δεν έχουμε πλην της δαπάνης της εγκαταστάσεως καμία περαιτέρω δαπάνη. Ναι. Πέραν από τις δαπάνες λοιπόν, αφού δεν έχουμε δαπάνες, αν ακούσει κάποιος αυτά που λέμε σήμερα, κύριε Παπαδόπουλε, θα πει γιατί όλα τα σπίτια να μην έχουν αυτή τη συσκευή σήμερα και παράλληλα να μην ξοδεύουν ούτε πετρέλαιο, ούτε κοινόχρηστα, οι πολυκατοικίες, ούτε παράλληλα να ασχοληθεί κάποιος με το φυσικό αέριο. Γιατί αυτό δεν βγήκε μπροστά? Τι κινήσεις κάνατε εσείς από εκεί πέρα? Λοιπόν, οι κινήσεις που έκανα βασικά, επιτρέψτε μου. Βεβαίως. Αυτό είναι ένα κέντρο. Αυτό είναι ένα κέντρο, ένας οργανισμός μάλλον, που ασχολείται για έβρεση επενδυτών στο εξωτερικό. Το κέντρο αναδιανομής καινοτομίας, διαβάζουμε. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν από το 2004 είχε αναλάβει μάλλον κάποιος κύριος του κέντρου αυτού κατά κάποιον τρόπο να βρει επενδυτές στο εξωτερικό, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα από αυτήν την περίπτωση, που σημαίνει ότι δεν ξέρω κατά πόσον έχει γίνει αντιγραφή, έχει πουληθεί η ευρεσιτεχνία, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Να ερωτήσω. Ναι, Δωρά. Είμαι βέβαιη ότι το είχατε κατοχυρώσει την κάθε πατέντα. Πώς λοιπόν μετέπειτα δεν μπορεί να εξακριβωθεί καταρχήν η αντιγραφή? Η πατέντα είναι κατοχυρωμένη, αλλά δυστυχώς... Πριν φτάσετε και στα Υπουργεία, ελπίζω. Οπωσδήποτε και στα Υπουργεία, και έχω επιστολές και προς τον κύριο Πρωθυπουργό, ναι, προς τον κύριο
αν μπορούμε να βλέπουμε τις επιστολές, ενώ παράλληλα αν μπορούμε να βλέπουμε και τα περιοδικά τα οποία έχουν γράψει για τον κύριο Παπαδόπουλο, ενώ δείχνουμε. Αυτές είναι οι επιστολές που σας ήρθαν πίσω, υποθέτω, κύριε Παπαδόπουλε. Λοιπόν. Μιλάμε για απαντήσεις και βλέπουμε παράλληλα, μέχρι να ετοιμαστούν και τα υπόλοιπα έγγραφα, τα άρθρα τα οποία έχουν φιλοξενήσει σε συνεντεύξεις τους φυσικά γνωστά περιοδικά τις εφευρέσεις σας. 2 ελληνικές εφευρέσεις και από ό,τι διαβάζω με διεθνές ενδιαφέρον, κύριε Παπαδόπουλε. Πού κινηθήκατε? Ρώτησε η Δώρα Καράμπελα, η αξιόλογη συνάδελφος, για το πώς κινηθήκατε στα Υπουργεία. Ποιες ήταν οι κινήσεις σας, πού φτάσατε πρώτα και τι έγινε από εκεί και πέρα. Από ό,τι διαβάσαμε σε εφημερίδες, καθημερινή εφημερίδα,